λείπουν κάποια θρεπτικά συστατικά και ιδιαίτερα οι νευροδιαβαστές του εγκεφάλου μας που στηρίζουν τη μνήμη και τη λειτουργία της. Τέτοιοι νευροδιαβαστές είναι η φωσφατιδιλική σερίνη, η χολίνη, η γλουταμίνη, το πυρογλουταμινικό οξύ. Αυτοί όταν λείπουν και κάποια άλλα αμινοξέα, όταν είναι σε μικρότερο ποσοστό ή δεν μπορούν να παραχθούν επάρκεια από τον οργανισμό μας, τότε παρουσιάζονται προβλήματα μνήμης και εάν αυτά μειωθούν, τότε έχουμε πρόβλημα Alzheimer. Επίσης, σε ποιο βαθμό γίνεται η μικροκυκλοφορία και ο οξυγόνος στο κεφάλι μας είναι σημαντικό και αυτό για τη μνήμη μας. Γι' αυτό και κάποια βότανα, όπως είναι το ginkgo biloba ή η βιταμίνη B12, που βοηθάει την αιμάτωση και την μικροκυκλοφορία του κεφάλου μας, βοηθούν τη μνήμη μας. Επίσης, κάποια ένζημα που καθαρίζουν τα αγκία και ιδιαίτερα τα αγκία του εγκεφάλου μας, ώστε να γίνεται καλύτερα η αιμάτωση του εγκεφάλου μας, βοηθάνε στη μνήμη μας. Το να στηρίξουμε λοιπόν τον οργανισμό μας με τα απαραίτητα θρεπτικά συστατικά που θα βοηθήσουν τις νευροδιαβάσεις και την οξυγόνωση του εγκεφάλου μας, νομίζουμε ότι είναι ό,τι καλύτερο μπορούμε να δώσουμε στον οργανισμό μας. Όλα αυτά τα θρεπτικά συστατικά υπάρχουν σαν φαγητό, σε φόρμουλες, σε ειδικές κάψουλες που μπορείτε να τις πάρετε και να στηρίξετε τον οργανισμό σας στα προβλήματα εξασθένησης της μνήμης. Καθώς επίσης τα ω3 λιπαρά, τα οποία αποτελούν ένα μεγάλο μέρος του εγκεφάλου μας, τα 3/4 του εγκεφάλου μας είναι αποφέλιμα λιπαρά ω3, τα ω3 βοηθάνε τις νευροδιαβάσεις και τη μνήμη μας. Άρα λοιπόν, παίρνοντας απαραίτητα θρεπτικά συστατικά που σίγουρα μας λείπουν όταν είμαστε σε μεγάλη ηλικία, βοηθάμε τη μνήμη μας. Δεν πρέπει να αφήσουμε τον οργανισμό μας να πέσει η μνήμη σε πολύ χαμηλά επίπεδα. Μόλις δούμε ότι έχουμε κάποιο σημαντικό πρόβλημα εξασθένησης της μνήμης, πρέπει να τον τονώσουμε με θρεπτικά συστατικά, ώστε αυτό να επανέλθει και να μην επιδεινωθεί. Γιατί δυστυχώς δεν υπάρχουν κάποια φάρμακα τα οποία θα μας δώσουν βοήθεια στη μνήμη. Δεν υπάρχει σήμερα το φάρμακο για το Alzheimer. Το φάρμακο για το Alzheimer είναι η καλή διατροφή και η στήριξη του οργανισμού μας με θρεπτικά συστατικά και βιταμίνες και με ω3, τα οποία θα εξομαλύνουν και θα κάνουν εγρήγορση στον εγκέφαλό μας. Ωραία. Ο κύριος Νίκος από τον Μπουρνάζη, 55 ετών, έχει πρόβλημα στην ούρηση που, όπως ανέφεραν γιατροί μετά από εξετάσεις, οφείλεται σε διόγκωση του προστάτη. Πώς μπορούμε να τον βοηθήσουμε? Πάρα πολλοί άντρες σήμερα σε μεγάλη ηλικία ταλαιπωρούνται με το προστάτη τους. Είναι ένας σημαντικός αδένας, ο οποίος όταν διωγγωθεί, που διωγγώνεται συνήθως από έλλειψη θρεπτικών συστατικών, όλοι οι αδένες μας χρειάζονται αμινοξέα, ένζημα, ιχνοστοιχεία, βιταμίνες για να λειτουργήσουν και να παράγουν το έργο τους για το οποίο είναι σχεδιασμένοι. Είπαμε σε πολλές εκπομπές ότι ο οργανισμός μας είναι ένα πολύπλοκο χημικό εργοστάσιο. Κάθε ένας αδένας, κάθε ένα όργανο κάνει κάποια συγκεκριμένη δουλειά. Ο προστάτης είναι σχεδιασμένος για να κάνει κάποιες συγκεκριμένες λειτουργίες. Όταν λοιπόν υπολειτουργεί, διωγγώνεται και όταν διωγγώνεται πιέζει τον οροδόχο αγωγό, δηλαδή τον αγωγό που συνδέει την οροδόχο κίστη με την ουρήθρα μας, με αποτέλεσμα να μην μπορούμε να ορίσουμε, να έχουμε περίσσευμα ούρων στην οροδόχο κίστη, αλλά και να μας ταλαιπωρεί με συχνοουρίες. Επίσης, ο προστάτης είναι ευάλωτος σε πολλά μικρόβια και σε λοιμώξεις, ουρολοιμώξεις. Πάρα πολλοί υποφέρουν και έχουν διόγκωση προστάτη και ανεβασμένο PSA λόγω του ότι κάποιο κολοβακτηρίδιο ή κάποιο άλλο μικρόβιο έχει εγκατασταθεί στο προστάτη και τον ταλαιπωρεί με ουρολίμωξη. Και οι δύο περιπτώσεις ευθύνονται για το πρόβλημα που έχει ο φίλος μας ο Νίκος. Πρέπει λοιπόν να τον βοηθήσουμε τον προστάτη με απαραίτητα θρεπτικά συστατικά, με βότανα, ώστε να λειτουργήσει καλύτερα και να μειωθεί η διόγκωσή του.
πάρα πολλά αμινοξέα, όπως είναι η γλυκίνη, ένα βασικό αμινοξέα του προστάτη. Η γλυκίνη υπάρχει στο κολογόνο μας και υπάρχει στα υγρά του προστάτη. Είναι απαραίτητη. Η γλουταμίνη είναι απαραίτητη για το προστάτη μας. Επίσης, ο ψευδάργυρος. Ο ψευδάργυρος υπάρχει σε μεγάλη ποσότητα στο προστάτη, βοηθάει το σεξουαλικό μας και την καλή λειτουργία του προστάτη μας. Αν ο ψευδάργυρος μειωθεί, μπορεί ο προστάτης μας να διωγγωθεί. Η ποιότητα των λιπαρών που τρώμε. Όταν τρώμε πάρα πολλά ζωικά λιπαρά, πάρα πολλά τηγανιτά, πάρα πολλά καυστικά πιπεράτα, αυτό επιβαρύνει το προστάτη μας. Άρα λοιπόν πρέπει να μειώσουμε τα ζωικά λιπαρά και να δώσουμε ω3, και τα ω3 βοηθάνε το προστάτη μας. Πολλά βότανα, όπως είναι η τσουκνίδα, το σόου παλμέτο, το πιγκέον και πάρα πολλά άλλα βότανα βοηθάνε την καλή λειτουργία του προστάτη μας και τη μείωση της διόγκωσής του. Άρα λοιπόν οι φυτοστερόλες, ιδιαίτερα η β-σιτοστερόλη, βοηθάει πάρα πολύ την καλή λειτουργία του προστάτη και τη μείωση της διόγκωσης. Άρα λοιπόν, παίρνοντας όλα αυτά τα απαραίτητα θρεπτικά συστατικά και τα βότανα, που συνήθως όλα μαζί είναι ενωμένα σε μία φόρμουλα, που είναι φόρμουλα για τον προστάτη. Βοηθάει το προστάτη να λειτουργήσει καλύτερα, να μειωθεί σταθερά η διόγκωση. Εάν έχουμε πρόβλημα μόλυνσης του προστάτη μας από κάποιο μικρόβιο, υπάρχουν κάποια ειδικά ζάχαρα, κάποια ειδικά φρούτα, όπως είναι το κράπερι, η ντεμανόζη, που καθαρίζει το οροπιτικό μας σύστημα από τα κολοβακτηρίδια και μας βοηθάει να μην έχουμε επαναλαμβανόμενες ορολιμώξεις. Έχει τύχει να έχουμε άτομο το οποίο να έχει πάρει δεκάδες φορές αντιβίωση, να υποτροπιάζει συνεχώς, γιατί η αντιβίωση δεν μπορεί να εισχωρήσει το προστάτη και να σκοτώσει το Escherichia coli, και με το κράπερι και με την ντεμανόζη να καθαρίζει μέσα σε μία εβδομάδα. Άρα λοιπόν, μερικές φορές ο φυσικός τρόπος καταπολέμησης κάποιων προβλημάτων υγείας μας είναι πιο αποτελεσματικός από τα φάρμακα. Η γνώση λοιπόν αυτών των προϊόντων μπορεί να σας φανεί πάρα πολύ χρήσιμη και μερικές φορές είναι μονόδρομος. Λοιπόν, επίσης φοιτήτρια του Πανεπιστημίου Πειραιά, η Κατερίνα, 24 ετών, υποφέρει εδώ και ένα χρόνο από ουρολιμώξεις. Τι να κάνει? Οι φίλοι μας, όπως είπαμε, και πολλά άτομα με προβλήματα ουρολιμώξεως στο προστάτη και πάρα πολλές γυναίκες σήμερα, 25% των γυναικών σήμερα προσβάλλονται αναδιαστήματα από το Escherichia coli ή κολοβακτηρίδιο. Αυτό είναι ένα μικρόβιο το οποίο κάνει συνέχεια υποτροπιασμούς. Είναι υπεύθυνο για το 80 με 90% των ορολιμώξεων που ταλαιπωρούν πάρα πολλές γυναίκες και πάρα πολλούς άντρες στο προστάτη τους. Άρα λοιπόν πρέπει αυτό το μικρόβιο να βοηθήσουμε τον οργανισμό μας να απαλλαγεί με ένα φυσικό τρόπο, και αυτά είναι ένα ειδικό ζάχαρο που βγαίνει από τα blueberry, από τα cranberry και λέγεται ντεμανόζη. Το ζάχαρο αυτό έχει την ικανότητα να δεσμεύει το κολοβακτηρίδιο όπου το συναντήσει, ακόμα και μέσα στα επιθυλιακά κύτταρα, και να το βγάζει έξω από τον οργανισμό μας. Έτσι λοιπόν, με ένα σχεδιασμό χρήσης της ντεμανόζης και του κράπερι για 2 με 3 εβδομάδες, μπορεί να καθαρίσουμε από το κολοβακτηρίδιο και να μην έχουμε ανάγκη να έχουμε επαναλαμβανόμενες ουρολιμώξεις. Τόσο λοιπόν για τους άντρες όσο για τις γυναίκες, η ντεμανόζη και το κράπερι βοηθούν πάρα πολύ να καθαρίσει ο οργανισμός μας από το Escherichia coli ή κολοβακτηρίδιο. Είναι το κλειδί για να καθαρίσουμε από αυτό το μικρόβιο. Επειδή συνήθως τα αντιβιωτικά δεν το εξαφανίζουν από τα επιθυλιακά κύτταρα και υποτροπιάζει μέσα σε διάστημα 1 μηνός. Κάτι άλλο τώρα, πάρα πολλές μητέρες μας ρωτούν αν υπάρχει κάτι για δυσλεκτικά παιδιά και για υπερκινητικά. Ένα πάρα πολύ καλό ερώτημα. Σήμερα βλέπουμε πάρα πολλά παιδιά να ταλαιπωρούνται με δυσλεξία, πάρα πολλά παιδιά να έχουν πρόβλημα στη συγκέντρωσή τους και πάρα πολλά παιδιά να είναι υπερκινητικά.
ένα μεγάλο μέρος ευθύνης παίρνουν οι μητέρες που μπορεί να μην κάνουν καλή διατροφή όταν είναι έγκυες ή όταν τα θυλάζουν. Γιατί μην ξεχνάμε ότι ό,τι τρώει η μητέρα, ένα μεγάλο μέρος από τη διατροφή που κάνει περνάει στο παιδί. Και ειδικά όταν τα παιδιά δεν είναι τα πρώτα, είναι δεύτερο, τρίτο παιδί, η μητέρα πολλές φορές να μην έχει τα απαραίτητα θρεπτικά συστατικά να δώσει στο παιδί, ώστε να είναι πιο έξυπνο και πιο συγκεντρωμένο. Συνήθως τα δυσλεκτικά παιδιά το παρουσιάζουν το πρόβλημα όταν έχουν έλλειψη ω3. Ο εγκέφαλος του παιδιού και η γυναίκα που θυλάζει δίνει μέσα από το γάλα και μέσα από την περίοδο που εγκυμονεί το παιδί τα απαραίτητα ω3 που χρειάζεται ο εγκέφαλος του παιδιού. Ο εγκέφαλος του παιδιού, ένα μεγάλο ποσοστό του έχει ω3 λιπαρά και ιδιαίτερα DHA. Πρέπει λοιπόν οι έγκυες γυναίκες να παίρνουν ω3 τόσο κατά την περίοδο της εγκυμοσύνης όσο και κατά την περίοδο που θυλάζουν. Γιατί τα παιδιά γίνονται πιο συγκεντρωμένα, πιο έξυπνα και δεν παρουσιάζουν έντονα προβλήματα δυσλεκτικότητας. Όταν ένα παιδί παρουσιάζει δυσλεκτικότητα σε μικρή ηλικία, μπορούμε να του δώσουμε ω3 και ειδικά ω3 σχεδιασμένα ειδικά για παιδιά. Επίσης η βιταμίνη D3 δείχνει ότι βοηθάει πολύ τη δυσλεκτικότητα. Πάρα πολλές βιταμίνες όπως είναι οι βιταμίνες B που μπορεί να λείπουν από τα παιδιά και από τη μητέρα, βοηθάει τα δυσλεκτικά παιδιά, αλλά και η διατροφή τους πρέπει να είναι εξειδικευμένη. Πρέπει δηλαδή να αποφύγουν τελείως τη ζάχαρη. Μερικά παιδιά έχουν πρόβλημα στη λακτόζη. Όταν αρχίσουμε και τα δίνουμε γάλα και διακόψουμε το γάλα της μητέρας, πάρα πολλά παιδιά είναι δυσανεκτικά στη λακτόζη. Επίσης είναι δυσανεκτικά στη γλουτένη. Ένα μεγάλο μέρος ευθύνης για τη δυσλεξία και για τα παιδιά με μειωμένη συγκέντρωση και υπερκινητικότητα παίρνουν τα βαριά μέταλλα. Ο μόλιβδος, ο υδράργυρος. Μπορεί τα μέταλλα αυτά να υπάρχουν στη μητέρα και να περάσουν στο παιδί κατά την περίοδο της εγκυμοσύνης ή κατά την περίοδο που θυλάζει το παιδί. Άρα λοιπόν και αυτό είναι ένα σημείο που πρέπει να το προσέξουμε. Υπάρχουν ειδικά σκευάσματα φυσικά τα οποία αποτοξινώνουν το παιδί από βαριά μέταλλα ή και τη μητέρα από όταν είναι σε περίοδο τοκετού ή πριν το τοκετό. Πρέπει λοιπόν να κάνουμε κάποιες εξειδικευμένες εξετάσεις. Εκείνο όμως το οποίο είναι σημαντικό είναι να μειώσουμε τη ζάχαρη στα παιδιά και να δώσουμε πιο ισορροπημένη τροφή, μπόλικες σαλάτες, υγροστοιχεία, μέταλλα, μπόλικες πρωτεΐνες. Η πρωτεΐνη είναι απαραίτητη για παιδιά και ιδιαίτερα τα παιδιά που μεγαλώνουν, βέβαια στο ποσοστό που χρειάζονται, αλλά και να του δώσουμε εξειδικευμένα ω3, ειδικά ω3 για παιδική ηλικία. Και οι μητέρες όταν θυλάζουν και όταν είναι σε εγκυμονούσα πρέπει να πάρουν ειδικά ω3 για έγκυες και για θυλάσσουσες μητέρες. Αλλά και η τροφή τους πρέπει να είναι τέτοια που να δώσει όλα τα απαραίτητα θρεπτικά συστατικά για τα παιδιά. Η κυρία Νίκη από το Περιστέρι μας λέει ότι έχει χαμηλά λευκά αιμοσφαίρια και αρρωσταίνει πάρα πολύ εύκολα. Πώς μπορεί να βοηθηθεί? Το είπαμε και στο πρώτο μέρος της εκπομπής μας ότι τόσο τα λευκά αιμοσφαίρια που ανεβάζουν το νοσοποιητικό μας σύστημα είναι υπεύθυνα για το αν θα αρρωστήσουμε εύκολα ή δύσκολα. Αλλά